Πάπλεμς, όπου μαζεύονται όλοι οι διεθνείς στάρ. Ελάτε μαζί μου. Ακολουθήστε την κάμερα. Εκεί που βλέπετε, δεν ξέρω ποιοι οι μαλάκες είναι. Τι κάνει. Κάνει την κόλλο της, κοίτα. Από εδώ θα δούμε τους διεθνείς βολεϊμπολίστες που έχουν περάσει στο... δεν ξέρω πώς λέγεται. Δεν ξέρω! Στα αριστερά έπρεπε να εξτραπώ σε μικρό. Η κοπέλα έχει εμφανιστεί στον κούβελο και είχε πάει όλο το ψητό. Μην την κοιτάτε έτσι, είναι πολύ καλή. Πολύ μεγάλη. Λοιπόν, τώρα πρέπει να κοιτάξουμε ψηλά. Κάνουνε μπάφο οι ψηλοί εκεί πέρα. Αυτό μην το κοιτάτε, έχει ξεφύγει από το αρέα απλώς. Πάνω κάνουνε μπάφους και έχουν ανεβεί λιγάκι στα βράχια για να μην μυρίζει πολύ αυτό που πίνουνε. Και κανένα γαμίσι, Αφήστε. Κρύβεται από την κάμερα. Είμαι ο Τζίσος από το κανάλι 10, ευχαριστώ.